Γεια σας φίλοι μου! Στο σημερινό μας βίντεο θα σας δείξω πώς να κάνετε επιμύκηνση ακριλικού σε σχήμα μπαλερίνα με τη βοήθεια φόρμας. Καλησπέρα παιδιά, καλώς ήρθατε στο Nailibration. Σήμερα θα σας δείξω τοποθέτηση ακριλικού με φόρμα. Πάμε λοιπόν να δούμε τι θα χρειαστούμε. Καταρχήν θα χρειαστούμε φόρμες, εγώ χρησιμοποιώ αυτές τις S&P, είναι σε σχήμα πεταλούδας. Έπειτα θα χρησιμοποιήσω μία clear σκόνη ακριλικού, υγρό ακριλικού, ένα πινέλο ακριλικού νούμερο 8 oval, μία λίμα μπανάνα. Ξεκινάμε λοιπόν. Θα χρειαστούμε επίσης ένα χαρτί για να σκουπίζουμε το πινέλο μας την ώρα της τοποθέτησης. Αρχικά θα πάρω τις φόρμες μου, έχω προετοιμάσει όπως έχω πει τα νύχια μου. Παίρνουμε λοιπόν τη φόρμα και αυτό που κάνουμε στη συνέχεια είναι να βγάλουμε αυτό το αυτοκολλητάκι που έχει στη μέση. Όλες οι φόρμες το έχουν αυτό. Εγώ το τοποθετώ από πίσω, το κολλάω έτσι, γιατί με αυτόν τον τρόπο θα μου δώσει στη φόρμα μου τη δυνατότητα να μπορέσω να την καμπυλώσω λιγάκι. Κάνω αυτή την κίνηση πάντα και έτσι η φόρμα από μόνη της παίρνει μια καμπύλη. Έπειτα αυτό που κάνω εγώ είναι να ενώσω μπροστά τα σημεία της φόρμας που προεξέχουν. Παίρνω τη φόρμα και την τοποθετώ στον νύχι κατά αυτόν τον τρόπο. Κοιτάζω πάντα να είναι παράλληλα από κάτω, θέλουμε να είναι στο κέντρο. Αν έχετε φόρμες που είναι πιο τετράγωνες και δεν είναι σε αυτό το σχήμα, μπορεί να έχουν στη μέση γράμματα που να γράφουν small, medium και large. Είναι το ίδιο πράγμα, θα τα βάλετε να είναι πάντα στο κέντρο. Κοιτάμε να είναι από κάτω σωστά η καμπύλη, την καμπυλώνουμε κι άλλο, κρατάμε εκεί και προσεκτικά πηγαίνουμε προς τα πίσω τα δάχτυλά μας, κλείνουμε πάνω, ελέγχουμε αν είναι σε ευθεία, τέλεια, θέλουμε να είναι σε ευθεία και κάτω από τον ήχη, μπορούμε να έχουμε οδηγό μας στο πινέλο πάντα, θέλουμε να έχει αυτή την κλίση, κλείνουμε και τα πίσω, φύγουμε, κλείνουμε και μπροστά για να το νιώθουμε πιο σταθερό επάνω στον ήχη μας και σφιχτό και η φόρμα μας είναι τέλεια τοποθετημένη. Το ίδιο κάνουμε και στα υπόλοιπα νύχια, θα το ξαναδείξω άλλη μια φορά. Παίρνουμε το αυτοκολλητάκι, το τοποθετούμε από πίσω, σκίζουμε το πάνω σημείο που έχει την εγκοπή, δίνουμε καμπυλότητα στη φόρμα, κλείνουμε τα μπροστά σημεία που προεξέχουν, παίρνουμε τη φόρμα, την τοποθετούμε σε ευθεία κάτω από τον ήχη, σφίγγουμε προς τα πίσω σταθερά, ελέγχουμε αν είναι καλά, τέλεια, κλείνουμε και τα πίσω σημεία και σφίγγουμε προς τα μπροστά για να γίνει πιο σταθερή. Το ίδιο κάνουμε και στα υπόλοιπα νύχια. Έχω τοποθετήσει τις φόρμες μου όπως βλέπετε στα 4 δάχτυλα. Τον αντίχειρα θα τον αφήσω κενό για να μπορώ να τον έχω οδηγό, για να μπορώ να κρατάω σταθερά τα δάχτυλα. Ξεκινάμε λοιπόν. Θα πάρω το υγρό του ακριλικού μου από το dispenser μου, το έχω τοποθετήσει από το μπουκάλι εδώ μέσα γιατί με βολεύει πάρα πολύ. Μαλακώνω το πινέλο μου στο υγρό, το προετοιμάζω. Τέλεια. Αυτό που κάνω στη συνέχεια είναι να βουτάω το πινέλο στο υγρό. Αν έχει παραπανίσιο το στραγγίζω. Οι περισσότερες από εσάς είμαι σίγουρη ότι θα έχετε κάποιο γυάλινο βαζάκι που έχετε τοποθετήσει μέσα το υγρό του ακριλικού και εγώ τέτοιο είχα στην αρχή. Οπότε θα το βουτήξετε και στα τυχώματα από το βάζο θα στραγγίσετε από την αντίθετη μεριά που το βουτήξατε. Δηλαδή βουτάω έτσι και στραγγίζω από την ανάποδη. Και από τη μεριά που είναι υγρή θα πάρω την παλίτσα του ακριλικού. Το ξαναδείχνω, βουτάω, στραγγίζω ελαφρώς, παίρνω την παλίτσα μου ταμποναριστά, την τοποθετώ στο κέντρο, σκουπίζω και με σταθερές κινήσεις απλώνω το ακριλικό μου. Μπορείτε από την αρχή να σχηματίσετε το ακριλικό στο σχήμα που επιθυμείτε. Αλλιώς αν δεν σας βολεύει μπορείτε απλά να τραβήξετε, να κάνετε το μήκος που επιθυμείτε και στην πορεία με το λιμάρισμα να βγει και το σχήμα. Εγώ έχω χτίσει το δεξί μου χέρι με το αριστερό σε σχήμα μπαλερίνα, οπότε το ίδιο θα κάνω και από εδώ. Το έχω κάνει μέχρι το νούμερο 3,5 αν δεν κάνω λάθος. Θα δώσω ένα ελαφρύ σχήμα από την αρχή.
σκουπίζουμε πάντα το πινέλο μας κάθε φορά που τοποθετούμε μία μπάλα. Αν μας ξεφύγει και γίνει λίγο παραπάνω υγρή, κάνουμε πιο γρήγορες κινήσεις. Θέλουμε πάντα να καθαρίζουμε τα υπονύχια πριν ακόμα στεγνώσει. Έτσι. Δεν θέλουμε να πετρώσει το ακριλικό πάνω στο δέρμα μας. Τέλεια. Κατεβάζουμε. Ελέγχουμε και τις δυο μεριές. Κοιτάμε πάντα στο σημείο της πίεσης, είναι εδώ ακριβώς, εδώ που τελειώνει το νύχι μας και προεξέχει το ακριλικό, να υπάρχει μία καμπύλη που θα κρατάει το ακριλικό μας σταθερό πάνω στο νύχι και έτσι δεν θα σπάσει. Αν δούμε ότι το σημείο αυτό το κάναμε πολύ λεπτό, τοποθετούμε λίγο υλικό παραπάνω. Θα τοποθετήσω μία μικρή μπαλίτσα ακόμα, γιατί θεωρώ ότι θέλει να είναι λίγο πιο παχύ εκείνο το σημείο της ένωσης. Τόσο είναι αρκετό. Τραβάω προς τα κάτω. Μπορείτε να είστε ελεύθεροι με το πινέλο του ακριλικού. Μπορείτε να τραβάτε προς όποια κατεύθυνση θέλετε. Θα σας βοηθήσει καλύτερα να το απλώσετε. Έτσι κι αλλιώς οποιαδήποτε ατέλεια μετά θα διορθωθεί με το λιμάρισμα. Τέλεια. Τώρα έχει αποκτήσει για εμένα την ιδανική καμπύλη. Οι μικρές ατέλειες που έχει, όπως εδώ π.χ. που μπορεί να λείπει λίγο ακριλικό, μπορούν να διορθωθούν. Απλά επειδή εγώ ξέρω ότι σε αυτό το σημείο θα λιμαριστεί και θα γίνει στο σχήμα της μπαλερίνας, δεν με απασχολεί. Με ενδιαφέρει περισσότερο αυτό εδώ, για εμένα είναι ιδανικό, οπότε συνεχίζω το χτίσιμο στα υπόλοιπα νύχια μου. Σε αυτό το σημείο έχω χτίσει και το δεύτερο νύχι μου, το ελέγχω και από τις δύο πλευρές, να δω αν λείπει σε κάποιο σημείο υλικό για να τοποθετήσω. Κοιτάζω και την καμπύλη στο σημείο πίεσης, εδώ, και τα υπονύχια μου είναι καθαρά. Συνεχίζουμε με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Σε αυτό το σημείο θέλω να κάνω μια παρατήρηση. Αν παρατηρήσατε πριν από λίγο, βούτυξα το πινέλο μου, το σκούπισα και μετά συνέχισα να κάνω τις πιέσεις μου και να τραβάω το υλικό. Αυτό το κάνω όταν παρατηρώ ότι το πινέλο μου κολλάει, γιατί έχει αρχίσει να στεγνώνει το ακριλικό πάνω στο πινέλο. Αυτό σημαίνει ότι δεν είναι αρκετά υγρό, οπότε πάντα το βρέχω καλά, το σκουπίζω και συνεχίζω να απλώνω το υλικό μου. Και κάθε φορά που νιώθω ότι κολλάει, συνεχίζω, κάνω το ίδιο πράγμα. Πάντα θέλουμε να είναι καθαρό και βρεγμένο. Σε αυτό το σημείο θέλω να κάνω μια παρατήρηση ακόμα. Μερικές φορές, επειδή μπορεί να πιάσουμε την μπάλα λίγο μικρότερη και να μην είναι αρκετή ώστε να την απλώσουμε μέχρι το σημείο που επιθυμούμε, όπως εγώ εδώ αν βλέπετε μου λείπει υλικό,
από την πρώτη μπαλίτσα που έβαλα. Έχει χτιστεί μόνο από αυτή τη μεριά μέχρι το 3 και κάτι και από εδώ είναι ένα κενό. Παίρνω μια μικρότερη μπαλίτσα, περίπου τόση, την τοποθετώ ανάποδα. Εγώ τουλάχιστον αυτό κάνω. Την ισιώνω στο σημείο που θέλω, για το σχήμα που επιθυμώ και την απλώνω απαλά προς τα πίσω. Μαζεύω από τα πλάγια αν έχει τρέξει και από μπροστά και ισιώνω. Μην αγχώνεστε αν με την επιπλέον μπάλα το νύχι σας βγει λιγάκι πιο μακρύ. Μην ξεχνάτε ότι πάντα υπάρχει το λιμάρισμα στο τέλος και μπορούμε να το κοντίνουμε. Αφού λοιπόν έχω ολοκληρώσει και με τα 5 μου δάχτυλα, αυτό που κάνω πάντα πριν κλείσω το πινέλο μου είναι να το ξεπλένω καλά. Αν επάνω έχει κολλήσει αρκετό ακριλικό, δεν θέλουμε να μείνει και να πετρώσει, θα πρέπει να το καθαρίσετε καλά με ένα brush cleanser. Εγώ επειδή όπως βλέπετε δεν έχω καθόλου υπολείμματα επάνω αυτή τη στιγμή, θα το σκουπίσω για να το δείτε στεγνό, γιατί στο στεγνό πινέλο φαίνεται. Το ελέγχουμε λοιπόν αν έχουν μείνει υπολείμματα επάνω και αυτό που κάνουμε στη συνέχεια είναι ή να το βουτήξουμε σε ένα brush cleanser για να καθαρίσει καλά, να το στεγνώσουμε και να το ξανασχηματίσουμε σε δάκρυ. Εγώ αυτή τη στιγμή επειδή δεν έχει μείνει πάνω κάτι και αν και σε εσάς δεν έχει μείνει υπόλοιμα, απλά το βουτάμε στο υγρό του ακριλικού, το βρέχουμε αρκετά, το σκουπίζουμε 1-2 φορές, το ελέγχουμε, τέλεια, είναι πεντακάθαρο, το ξαναβρέχουμε και το σχηματίζουμε σε δάκρυ με περιστροφικές κινήσεις και έτσι θα είναι έτοιμο την επόμενη φορά για να το ξαναχρησιμοποιήσουμε. Στη συνέχεια θα αφαιρέσουμε τις φόρμες. Οι φόρμες θα αφαιρούνται ως εξής. Κατεβάζουμε τα πλαϊνά από πάνω, πιέζουμε στη μέση, αφαιρούμε προς τα κάτω. Θα το ξαναδείξω. Κατεβάζουμε τα αυτοκόλλητα από πάνω τα πλαϊνά, πιέζουμε στη μέση και τραβάμε προς τα κάτω. Τέλεια, έχουμε αφαιρέσει τις φόρμες μας, τα νύχια μας είναι σε αυτή τη μορφή, θέλουν λιμάρισμα όπως καταλαβαίνετε, οπότε θα πάρω τη λίμα μου και θα τα κάνω στο σχήμα της μπαλερίνας όπως είναι και στο άλλο μου χέρι. Αφού λοιπόν έχω λιμάρει και τα 10 μου νύχια, τα σκουπίζω καλά να φύγει σκόνη. Τέλεια. Αφού λοιπόν πάρουμε την παραπανίσια σκόνη, καθαρίζουμε καλά τα νύχια με ένα cleanser της επιλογής μας. Και αφού τα καθαρίσουμε από κάθε ίχνος σκόνης, είμαστε έτοιμοι σε αυτό το σημείο να τοποθετήσουμε το χρώμα της επιλογής μας, να κάνουμε το σχέδιο που μας αρέσει και τα νύχια μας θα είναι έτοιμα. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μου. Θα χαρώ πολύ να με ακολουθήσετε και στα social media Facebook, Instagram και Twitter. Περιμένω πάντα τις δικές σας προτάσεις για σχέδια. Μέχρι το επόμενο βίντεο, φιλιά πολλά!